Σταύρο, εντάξει. Μην πας τόσο πολύ αριστερά, καλύτερα προς τα μέσα, έλα. Πάει τώρα με αριστερά, πάει Σταύρο το... Αλλά άμα το γλιστρήσει όμως δεν θα έχει περιθώριο να το σώσει κάτι, γιατί θα είναι τρέμα αριστερά. Αν γίνει μια μαλακία. Τι μας φυλάει ρε μαλάκα τώρα η μαλακία για το τέλος, Ρε πουστίνα. Τελείω τζάμι ρε φίλε, γαμμού για το καποπρίδα ρε μέ. Ναι, κάτσε λίγο. Κάτσε λίγο, ναι. Τζάμι. Εντάξει είμαστε. Τόσο πολύ ανεβήκαμε. Ρε γάμο το ρε. Ρε Ελευθερή. Ο Μιχάλης με τον άλλο θα πάνε από πάνω. Οπότε προχωράμε. Ποιος Μιχάλης? Α, ο Μιχάλης μαζί με τον Γρηγόρη. Α, ωραία, εντάξει, ωραία. Θα πάει ο Μιχάλης με τον Βαραντέλο και τον Γρηγόρη από το κομμάτι το χωμάτινο. Γιατί μου το είπε με ένα γοργός, αλλά μου κάνει μάλλον πλάκα. Του είπα να μην είναι πολύ αριστερά εγώ του Σταύρου, δεν έκανε να τρέμα αριστερά. Πού το παλικαράκι ρε. Τι έγινε ρε παιδιά. Δεν δικαιολογείται τόση ώρα, αφού τώρα δεν ήταν, πίσω ήτανε. Έρχονται. Δεν ξέρω μήπως αγχώνονται άμα μας τα πίσω τους. Ορίστε. Ποιους? Τι να πω ρε, πως τη μετάξει, ξέρω εγώ. Τι να πω.